Αν προσπαθείς να χάσεις βάρος, πιθανότατα έχεις πάει στο σούπερ μάρκετ και διαλέγεις δεκάδες προϊόντα που γράφουν light. Light γιαούρτι, light τυρί, light αλαντικά, τα πάντα light χαμηλά σε λιπαρά. Και πολλοί πιστεύουν ότι αυτά τα προϊόντα θα τους βοηθήσουν στο αδυνάτισμα. Η αλήθεια όμως είναι ότι πρόκειται για μία από τις μεγάλες διατροφικές απάτες. Γιατί όταν αφαιρεθεί το λίπος από έναν τρόφιμο, συχνά προστίθεται άλλο συστατικό για να βελτιωθεί η γεύση, η ζάχαρη, άμυλον ή διάφορα πρόσθετα συντηρητικά. Με αποτέλεσμα αυτά τα προϊόντα να είναι πάρα πολύ επεξεργασμένα. Και υπάρχει και ένα δεύτερο πρόβλημα. Το σώμα μας χρειάζεται τα καλά λιπαρά. Τα καλά λιπαρά βοηθούν στον κορεσμό και κρατούν την ενέργεια σας πιο σταθερή. Όταν τα αποφεύγουμε και τρώμε μόνο light προϊόντα, συμβαίνει κάτι απλό. Πεινάμε πιο γρήγορα και όταν πεινάς συχνά καταλήγεις να τρως περισσότερες φορές μέσα στην ημέρα. Αν θες να χάσεις το λίπος με σωστό πλάνο διατροφής και καθοδήγηση, θα βρεις το link που έχω βάλει κάτω στην περιγραφή.